Κυρίες Δεσποινίδες και κύριοι, καλή σας μέρα και χρόνια πολλά. Τούτη την ευλογημένη για τον τόπο ημέρα βρισκόμαστε εδώ στην πλατεία Συντάγματος, στο χώρο του μνημείου του άγνωστου στρατιώτη, κατά την 191η γενέθλια επέτειο της 25ης Μαρτίου του 1821. Ο Ιερός Βράχος της Ακρόπολης και τα οικοδομήματά του, η ζωντανή έκφραση της πολιτικής, πνευματικής και καλλιτεχνικής ωριμότητας των Αθηναίων του Χρυσού αιώνα, αιώνιο σύμβολο της δημοκρατίας. Σημείο αναφοράς για κάθε ανήσυχο πνεύμα, θέτει πάντα υψηλούς στόχους και οριοθετεί το απόλυτο των ιδανικών, την ελευθερία. Η ιδέα ενός μνημείου για τους νεκρούς των πολέμων, που δεν ήταν δυνατόν να αναγνωριστούν, υπάρχει στην αρχαία Ελλάδα και συγκεκριμένα στον επιτάφιο του Περικλέους. Μία δε κλείνει και νηφέρεται εστρωμένη των αφανών, αν η μία ευρεθώσιν εις ανέρεση. Στους δέκτες μας ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, ο κύριος Κάρολος Παπούλιας. Τιμές αποδίδει μεικτός λόγος αποδόσεων τιμών και παιανίζει η μουσική του πολεμικού ναυτικού. Τους δέκτες μας, ο πρόεδρος της Δημοκρατίας με τους επιτελείς. Τώρα η στιγμή που ο πρόεδρος της Δημοκρατίας αποτεί εκ μέρους όλων των Ελλήνων τον ελάχιστο φόρο τιμής και ευγνωμοσύνης του έθνους στους ήρωες της Επαναστάσεως του 1821. Θα υπάρξει ενός λεπτού σιγή, την αρχή και το τέλος της οποίας συνοδεύουν χαιρετιστήριες βολές από το πυροβολείο του Λυκαβητού. Ο πρόεδρος της Δημοκρατίας εκ μέρους όλων των Ελλήνων. Να σημειώσουμε, φίλες και φίλοι, ότι πριν από αρκετή ώρα έγινε στον Ιερό Ναό του Αγίου Διονυσίου του Αριοπαγήτου η καθιερωμένη πανηγυρική δοξολογία. Την παρέλαση των πεζοπόρων τμήματων ανοίγει η προεδρική φρουρά. Προηγείται η σημαία και ακολουθεί λόγος ευζώνων. Οι εύζωνες μας, γνήσιοι απόγονοι της γενιάς των Βαλκανικών πολέμων και του έπους
του 1940, άξιοι προστάτες και συνεχιστές της εθνικής παράδοσης, θεματοφύλακες του ελληνισμού, αναπόσπαστα κομμάτια αυτού κατέχουν τη μοναδική τιμή από όλο τον ελληνικό στρατό. Να παραμένουν όλο το 24ωρο άγρυπνοι φρουροί στο μνημείο του άγνωστου στρατιώτη ως ένδειξη ευγνωμοσύνης του έθνους προς τους νεκρούς ήρωες. Θυμίζουν σε όλο τον κόσμο ότι η μεγαλοσύνη στα έθνη δεν μετριέται με το στρέμμα, με της καρδιάς το πείρωμα μετριέται και με το αίμα. Αποτελούν ακόμη την τιμητική φρουρά του συμβόλου της δημοκρατικής και ευνομούμενης πολιτείας μας, της αυτού εξοχότητος του Προέδρου της Δημοκρατίας. Οι θρυλικοί μας εύζωνες με μια ιστορία μακρά που χάνεται στα βάθη των αιώνων. Η πρώτη μαρτυρία για εύζωνες, για καλά ζωσμένους στρατιώτες δηλαδή, συναντάται στα ομηρικά έπι πριν από 3.000 χρόνια περίπου, όπου ο Όμηρος αποκαλεί τους μυρμιδώνες του Αχιλλέα εύζωνες και τους εγκομιάζει για το θάρρος τους και την ταχύτητά τους στη μάχη. Από τότε η έννοια των ευζώνων στρατιωτών συναντάται στους πολέμους των κλασικών χρόνων, στη μεγάλη εκστρατεία του Μεγάλου Αλεξάνδρου στην Ανατολή, στα χρόνια του Βυζαντίου, όπου εξυμνούνται τα ηρωικά τους κατορθώματα μέσα από τα ακτητικά τραγούδια. Στη συνεχεία συναντάται στην Ελληνική Επανάσταση, στους δύο Βαλκανικούς πολέμους, στη Μικρά Ασία και τέλος την μεγάλη εποπία της Βορειοϊπήρου το 1940-41. Όπου με τις ηρωικές πράξεις τους κατέστησαν σύμβολα ηρωισμού, θυσίας και νίκης. Σήμερα οι εύζωνες που στελεχώνουν την προεδρική φρουρά επιλέγονται με αυστηρά κριτήρια ήθους, παράστασης, συμπεριφοράς και μετά από επίπονη εκπαίδευση φέρουν την δοξασμένη αυτή στολή. Το εθνικό ένδυμα των Ελλήνων αγωνιστών του Λουσιένα αποτελείται από λευκή πολύπτυχη φούστα που έφτανε μέχρι τα γόνατα. Τη συναντούσαμε κυρίως στην Πελοπόννησο, στην Αττική και στη Στερεά Ελλάδα, εν αντιθέσει με την Βράκα που ήταν η χαρακτηριστική ενδυμασία στις παραθαλάσσιες περιοχές και στα νησιά, με κυριότερη εκπρόσωπο την Κρήτικη Βράκα και τις αντίστοιχες στη Μακεδονία και Θράκη. Η στολή παραπέμπει στους κλέφτες και τους αρματολούς που αντιστάθηκαν στεναρά στην τουρκική κατοχή και πολέμησαν σκληρά στον αγώνα για την ελευθερία. Εντύπωση προκαλεί φουστανέλα με 400 πτυχώσεις, μία για κάθε χρόνο τουρκικής κατοχής. Το ένδοξο παρελθόν της πατρίδας μας, οι ήρωες του έθνους, οι ηρωικές σελίδες της στρατιωτικής ιστορίας και οι παραδόσεις του λαού μας αναβιώνουν με τη σημερινή παρουσία των ευζώνων και προσδιορίζουν τη σημαντική ανάγκη για διατήρηση διαμέσου των αιώνων της εθνικής μας παράδοσης. Χαρείτε εδώ το τμήμα της προεδρικής φρουράς που αυτή τη στιγμή περνάει μπροστά από τον Πρόεδρο της Δημοκρατίας. Ο ελληνισμός κατόρθωσε να ξανασυγκεντρώσει τα συστατικά του στοιχεία διασκορπισμένα στο χώρο και το χρόνο και μετά από την ανέγκλητη απόφασή του για ελευθερία να αναγεννήσει το ηρωικό ελληνικό πνεύμα. Μια χούφτα άνθρωποι ξαρμάτωτοι και ανοργάνωτοι κατάφεραν να σηκώσουν το κεφάλι και να κοιτάξουν κατάματα το θωρακισμένο και οργανωμένο εχθρό και να αποκτήσουν όσα επί 400 χρόνια με τη βία είχαν στερηθεί. Δεν υπήρξε λογική στον άνισο αυτό αγώνα των Ελλήνων. Η μόνη φωνή που ακουγόταν στις κρίσιμες εκείνες ώρες ήταν η φωνή της καρδιάς που γέμιζε τα στήθια τους με περηφάνεια για το ένδοξο παρελθόν τους και τους καλούσε να ελευθερωθούν ή να πεθάνουν.